Στα τέμπη εκείνο το βράδυ δεν χάθηκαν αριθμοί. Χάθηκαν χαμόγελα. Χάθηκαν όνειρα που μόλις είχαν αρχίσει. Ήταν παιδιά που γύριζαν σπίτι. Φοιτητές με βαλίτσες γεμάτες σχέδια. Άνθρωποι που κάποιος τους περίμενε να μπουν από την πόρτα και να πούν έφτασα. Κι όμως δεν έφτασαν ποτέ. Κάποιο κρεβάτι έμεινε στρωμένο. Κάποιο φως έμεινε αναμένο. Κάποιο κινητό χτύπησε και δεν απαντήθηκε. Κάποια μάνα ακόμα κρατάει ένα δωμάτιο όπως είπε. Κάποιος πατέρας κοιτάει μια φωτογραφία και ψιθυρίζει γιατί. Κάποιο αδελφάκι μεγάλωσε απότομα γιατί έμαθε τι σημαίνει απώλεια πριν μάθει τι σημαίνει ζωή. 57 ψυχές, 57 ιστορίες. 57 οικογένειες που έμειναν να μετρούν την απουσία. Δεν στεκόμαστε σήμερα εδώ μόνο για να θυμηθούμε, στεκόμαστε για να υποσχεθούμε. Ότι δεν θα συνηθίσουμε την απώλεια, ότι δεν θα αφήσουμε τη μνήμη να γίνει απλώς μια ημερομηνία. Ότι θα μεγαλώσουμε σε ένα κόσμο που θα βάζει τη ζωή πάνω απ' όλα. Γιατί δεν ήταν αριθμοί, ήταν παιδιά, φίλοι, αδέλφια, όνειρα. Κι αν κάποτε ο χρόνος προσπαθήσει να σβήσει τον πόνο, εμείς θα συνεχίσουμε να ψιθυρίζουμε τα ονόματά τους μέσα μας. Γιατί όσο υπάρχει κάποιος που συγκινείται, όσο υπάρχει κάποιος που δακρύζει στη μνήμη τους, εκείνοι θα ζουν. Και αν κάποια στιγμή νομίσουμε πως πέρασε ο καιρός και ξεχάστηκε, ας θυμηθούμε πως για κάποιους ανθρώπους ο χρόνος σταμάτησε εκείνο το βράδυ. Σήμερα δεν φωνάζουμε. Σήμερα στεκόμαστε σιωπηλοί. Μία σιωπή βαριά. Μία σιωπή που λέει σας θυμόμαστε, σας θυμάμαι, δεν θα σας αφήσουμε να γίνετε αριθμοί.